κουλούρια. Τα πρωινά ηλιόπιτες, τυρόπιτες, ταχινόπιτες, παξιμάδια γαλένα, παξιμάδια με γλυκάνισο, τα σε γλυκό. Τα ψωμιά τα σιταρένα. Τι άλλο να σας πω. Και η διαδικασία έχουμε διαφορά με μαγιά, με... Ναι, έχω ένα ψωμί τώρα, είναι μόνο με προζύμι. Αλλά έχουν και προζύμι και μάγια. Ναι. Τα ψωμιά. Και τα ζυμώνετε, υπάρχουν κάποια τα οποία τα ζυμώνετε όλα εκεί ή τα ζυμώνετε και στο χέρι? Όχι, στο χέρι είναι καμνό, είναι στο ζυμωτήρι ζυμωμένα, απλά τα φτιάχνεις στο χέρι. Ναι. Το φτιάχνεις και ρίχνει μέσα το ζυμάρι, εδώ στην αβάκη και ζυγίζει το. Ναι. Τόσα γραμμάρια κόφτει το, τον τραβώ το δαμέ, ρίχνει το ψωμί και πλάθει το. Στρογγυλό για να το πιέσεις εσύ, να το βάλεις μέσα στη μηχανή ανοίγει και γίνεται το σφολιάτο. Το σφολιάτο είναι τούτο δαμέ. Ναι, της τυρόπιτας. Ναι. 100 χρονών φούρνος. Ναι. Πυρώνει και πρέπει να τον εσβήσεις να βάλει ψωμιά μέσα, ενώ εκείνος βάλεις, κάλεις συνέχεια. Αυτό πρέπει να ψηφούν, να τα βγάλεις, να ξαναπυρώσεις. Χρειάζεται διαδικασία πολύ. Εντάξει, να το μιλήσω. Δεν μου έπαιρνες βίντεο. Να ρωτήσω κάτι, τι εννοείται με τη λέξη πυρώνεις, γιατί εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Να το ζεστάνεις. Ναι, Δηλαδή τον αυτένει με πετρέλαιο και ρεύμα. Ναι. Εδώ έχει φωτιά. Ναι. Με πετρέλαιο ρεύμα, κάνει μέσα η φωτιά και ζεσταίνεται ο φούρνος. Ναι. Άρα η διαδικασία παλαιότερα ήταν πιο αργή από την... Αυτός είναι ηλεκτρικός, είναι με ρεύμα, είπατε. Ρεύμα και πετρέλαιο πάλι, αλλά τούτος αυτένει που κάτω, εγώ δεν τον βλέπεις που αυτένει. Τούτος βλέπεις τον που αυτένει, η φωτιά που... Πού ψινόντουσαν καλύτερα? Το ίδιο, πιο καλά, τούτα ακόμα με τον πυρώσεις μεταξύ, ακόμα πιο καλά. Και είχατε εκείνες τις μεγάλες, τις κουτάλες, τις ξύλινες. Ναι, τις κόπες. Οι κόπες. Να πω. Πόσα ψωμιά χωρεί μέσα να ψηφούν? Ναι, πόσα, ναι. 140. 140. Ενώ ο παλαιότερος πόσα χωρούσε? Γίνος βάλαμε 200. 200. Πιο πολλά. Άρα τι σας συμφέρει, γι' αυτό τον κρατήσατε μάλλον. Καμιά φορά τους χρησιμοποιείτε και τους δύο? Τους χρησιμοποιώ και τους δύο γιατί η πίτα σε τούτον έγινε το σούλαγι. Πρέπει από την ώρα που αυτήν η φωτιά να ψήθει. Α, για να έχει το κάψιμο που έχει εκεί πέρα. Όχι, εκείνο που φουσκώνει. Ναι. Αν είσαι και φουσκώνει πάνω, πρέπει αυτήν ο φούρνος. Ναι. Αυτό εδώ μας εξηγείτε τι είναι ακριβώς, επειδή βλέπω ότι πρέπει να έχει μέσα και αλεύρι. Όχι, κάτω τα αλεύρι. Είναι να βγάλουμε τις πίτσες πάνω για να μην... Αν κάθεται το ζεστό πάνω σε αυτό, υγραίνεται. Ναι. Και απλά βάλουμε τις πίτσες πάνω να κρυένουν, να μην υγραίνονται που κάτω οι πίτσες. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες... Πίτσες που κάνουμε τα σουλάκια. Μόνο τα γαλή να βάλω τα μέσα, γιατί μου που έφερε πολύ φωτιά μου κάτω. Α, ναι, γιατί φεύγει η θερμότητα από κάτω τις τρύπες. Ναι. Ο φουρνάρης ήταν ο μοναδικός φουρνάρης εδώ στην... είχε
4-5, τώρα έκλεισαν. Τώρα αυτή την εποχή έκλεισαν οι παραπάνω φούρνοι. Τώρα να ρωτήσω κάτι με την κατάσταση που υπάρχει που όλες τα ζαχαροπλαστεία που ανοίγουν και δίνουν φούρνο επισηδεία. Ο κόσμος δεν έρχεται όπως παλιότερα, όπως εμείς στην Ελλάδα πήγαιναμε στο φούρνο. Με μόνη μου δεν έχω ούτε υπάλληλο ούτε τίποτα. Είχα μια κοπέλα λόγω τώρα ότι λένε να τα χαλάσουν και ξέρω ότι να την κάνω. Γιατί ένα διάστημα να κλείσω, να τα διορθώσω και να ξανάρθω. Ναι. Και έτσι έμεινα μόνη μου. Το 55 άνοιξε τον πατέρα. Και συνεχίσατε εσείς, συγκινηθήκατε τώρα. Είναι τρομακτικό.